Και έχω και εγώ 5 δικές μου συνθέσεις μέσα, τις οποίες τη μουσική την είχε βάλει ένας Μακαρίτης, ονόματι Γαβρίλ Μαρίνος. Λίγο πιο πίσω. Τα φτιάξαμε μαζί αυτά τα τραγούδια, 5 τραγούδια. Δεν τραγουδώ, πες στο 45 χρόνια λοιπόν, ολόκληρη ζωή. 45 χρόνια, ολόκληρη ζωή. Και τα παλιά άλλα 45, άλλα 45 κουράγιο, άλλα 45. Πώς το σου κάνουμε τα μάτια, γιατί. Άλλα γιατί φτάσου. Εγώ κουράστηκα. Εγώ για αυτά. Πάτε, κυρία Σωτηρία, πάντα στο ρεμπέτικο τραγούδι, έτσι, και το λαϊκό και το ρεμπέτικο. Θέλω να σου πω ένα πράγμα, οτιδήποτε τραγούδι μου δώσουνε, να το κοιτάξω, να το ακούσω, να ελέγξω τα λόγια, να ακούσω τη μουσική, εάν μ' αρέσει θα το ακούσω. Είμαι εις θέση οτιδήποτε τραγούδι να μου δώσουν να το πω. Ναι. Εκτός ότι είμαι κλασική στο ρεμπέτικο, το βαρύ το τραγούδι το λαϊκό, οτιδήποτε τραγούδι να μου δώσουν είμαι εις θέση να τα πω. Φτάνει να μ' αρέσουν εμένα, αν δεν μ' αρέσουν δεν τραγούδι. Για πείτε μου τώρα, οι νέοι συνθέτες, κύριε Σωτηρία, συνοχλώ, μας συνοχλώ. Μην με ρωτάτε. Όχι, εντάξει, όχι, να μην σε ενοχλήσω, εντάξει, να μην σε ενοχλήσω. Είπατε μια υπογραφή σας παρακαλώ. Έτσι για ενθύμιο. Ευχαριστώ. Η κυρία Μπέλου τραγουδάει τόσα χρόνια. Πείτε μου, ποιον βλέπετε αντικαταστάτη της Σωτηρίας της Μπέλου? Επιτρέψτε μου. Να το πω εγώ, καλέ. Το λέω εγώ. Το λέω εγώ, δεν μπορεί να πει. Είναι λεπτή ερώτηση, δεν μπορεί να πει. Το λέω εγώ όμως, κανένας. Κύριε, μην ξεκουράζω όλα αυτά. Μήπως σας κουράσω? Όχι. Άμα σας κουράσουμε να σταματήσουμε και Σωτηρία. Και να κάνεις τη δουλειά του. Σε λίγο τι κάνουμε δουλειά. Σωτηρία, γράψε μου εδώ. Κάτσε Σπύρο λιγάκι να με μιλήσουμε με την κυρία Σωτηρία. Χρόνια ψάχνουμε να την βρούμε να πούμε 2 κουβέντες, να ακούσει ο αργιακός λαός που σε αγαπάει τόσο πολύ, κυρία Σωτηρία. Έχετε έρθει πάρα πολύ. Και όσοι με αγαπάνε τους αγαπάνε. Ο αργιακός λαός, όλη η Ελλάδα. Να σας πω, δεν θέλω να υπεραυτολογήσω το άτομο μου, αλλά έχω να πω τούτο, ότι με αγαπάει όλος ο κόσμος, ότι είμαι καλή. Εμείς ξέρουμε τον Αγίου Νικολάου που σε αγαπάει πάρα πολύ υπερβολικά. Δεν νομίζουμε άλλος λαός τόσο πολύ. Ότι είμαι καλός άνθρωπος. Ναι. Είμαι από τους καλούς ανθρώπους, δεν είμαι από τους στριμμένους. Όχι, αυτό τουλάχιστον σας διακρίνει. Είναι γνωστό αυτό. Είναι γνωστό. Πάντως και εσείς αγαπάτε την Αργολίδα, πιστεύω. Πιστεύω και εσείς αγαπάτε την Αργολίδα. Εγώ σας είπα, αγαπάω όλο τον κόσμο. Όλο τον κόσμο. Η καρδιά της είναι τόσο μεγάλη που τους χωράει όλες. Αυτό εγώ έκανα τέτοια θυσία και ήρθα από την Αθήνα και απόψε θα φύγω. Για να τραγουδήσω από μέσα. Πάντως ειλικρινά σας αγαπάμε, κυρία Σωτηρία. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Ειλικρινά σας αγαπάμε μέσα από την καρδιά μας, ειλικρινά. Πείτε μου τι ετοιμάζετε τώρα, ετοιμάζετε κάτι καινούριο, κάτι... Τώρα προσέξτε να δείτε. Εγώ αρχικώς όταν πρωτοβγήκα για... Εγώ είμαι έτοιμη ό,τι ώρα θέλει. Ναι, ευχαριστώ μου αρχικώς που βγήκα για να τραγουδήσω πριν 45 χρόνια. Δεν ήξερα εγώ τα λαϊκά τα τραγούδια. Δεν τα ήξερα τα λαϊκά. Είχα κλείσει προς το δημοτικό. Τι κάνει να είμαι βλάκα. Ναι, ωραία. Λοιπόν, και μ' ακούσανε, το τραγούδισα και μ' άκουσε ο Μακαρίτης ο Τσιτσάνης και με πήρε από το χέρι και με φύγε στην Κολούμπια μέσα, που ήταν δικούργου τότε, στη χάρη στον δρόμο μου και μου λέει πες και ένα λαϊκό, λέω δεν ξέρω λαϊκά. Χρονολογία πότε περίπου? Το 46. 46. Ναι. Λέω δεν ξέρω. Μου είπε ένα τραγούδι παρεμπρική. Είσαστε άπλεστε, θέλουν και άλλοι να συμμετέχουν μια μπέλου καρδιακέτες ο λιός. Άκουσε τη φωνή μου και με έβαλε και υπογράψε το 47 το πρώτο του τραγούδι. Το παιδί που είχε σπήλο. Αλλά αρχικά εγώ ήμουν για τα δημοτικά. Πardon. Και τώρα, αφού έχω πει τόσα και τόσα λαϊκά τραγούδια, τώρα θα κάνω ένα δίσκο με δημοτικά. Αφού δεν τον έκανα τότε,
πριν 45 χρόνια, θα τον κάνω τώρα στα 45 χρόνια. Πολύ ευχαριστώ. Να θυμίσουμε κάτι, να πούμε και ένα δυσάρεστο με τον Χαλκιά, τον Τάσο που πέθανε Παρπατάσο Θεός μέρες. θα αναπαύσει Πολύ καλός καλλιτέχνης, όλους, ο Θεός κρατάει τη μουσική παράδοση. να τους αναπαύσει Σε ενοχλούμε? όλους. Κύριε Σωτηρία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Σωτηρία, είναι αυτόγραφο θα θέλαμε. Θα μου δώσεις παρακαλώ. Σπύρο, γράψε και έλα. Θα μου δώσετε ένα αυτόγραφο παρακαλώ.